Λοιπόν, δείτε εδώ ένα πρόβλημα. Βλέπετε εδώ το star, κανονικά. Αυτό είναι για γέλια, ειλικρινά, δεν ξέρω τι φάση. Αλλά, άμα το πάω στο smile, plus, είτε εδώ. Τώρα θα καταλάβετε τη διαφήμιση. Δες! Δείτε! Τι είναι αυτό? Δείτε τι λέω. Τι φάση ρε. Μου έρχεται για γέλια τέτοιο πράγμα. Και να παίρνεις τηλέφωνο την υποστήριξη της DJ και να σου λέει «Α, δεν βλέπω πρόβλημα, κάντε επανασυντονισμό, κάντε επανακίνηση στη συσκευή». Για λόγω του αληθής βλέπετε εδώ πολύ γένεια. Πού είναι τα διαγνωστικά? Φροντίδα συσκευής. Να δείτε ότι είναι στο δίκτυο της Τίτσια, οπότε πατώ σήμα μετάδοσης. Δείτε εδώ η απόδειξη. Δείτε TVPT DJ με ID 34 Α0 και λέει, το ρώτησα, δεν βλέπετε καθυστέρηση στον ήχο και στην εικόνα? Και λέει όχι, δεν βλέπω. Εντάξει, τι να πεις, εκτός αν το δείχνει με κόκκινο, δεν ξέρω. Βλέπετε, εδώ είναι, εδώ τελευταίο δείγμα. Εδώ βλέπω και ένα άλλο πρόβλημα που με το aspect ratio. Βλέπετε, εδώ τελείωσε η διαφήμιση για τον ήχο. Πάντως, να, βλέπετε, marketing. Τι φάση ρε. Ρε, θα τρελαθώ. Κάντε όλοι παράπονα στο DJ όσοι μένετε Λάρισα και σας ενδιαφέρει λίγο αυτό το κανάλι. Εντάξει, υπάρχουν κάποια πράγματα, αλλά ναι, δεν ξέρω. Πάντως δεν πρέπει να επιτρέπετε να έχουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Αυτά. Bye.